Λοιπόν, θα σας δείξω αυτό το βίντεο μια έξυπνη λειτουργία μέσα από το μενού που έχουν τα μηχανήματα Garmin, η οποία λειτουργία αυτή βρίσκεται, θα πατήσουμε στο μενού, μετά ρυθμίσει sonar για προχωρημένους. Η λειτουργία αυτή λέγεται όριο αναζήτησης βυθού. Έχει τέσσερις διαφορετικές λειτουργίες, η μια είναι το αυτόματο, η άλλη είναι τα 100 μέτρα και η άλλη είναι τα 300 μέτρα και η άλλη τα 600 μέτρα. Εγώ προσωπικά το έχω στα 600 μέτρα επειδή τα ψαρέματά μου συνήθως είναι βαθιά, δηλαδή μετά τα 250 μέτρα. Για να μην κάθομαι να λέντζω από το 300 στα 600 κάθε τρεις και λίγο, το έχω στο 600. Αυτή λοιπόν η λειτουργία ουσιαστικά πάει και επεμβαίνει στο μηχάνημα και του λέει ότι αν για τον ΑΒ λόγο εσύ μου χάσει το βυθό, το σήμα του βυθού δηλαδή, σταματά να μετράς ή ότι πήγαν φυσελίδες κάτω από τον αισθητήρα ή ότι πάμε σε μεγάλη ταχύτητα και χάνει το βυθό ο αισθητήρα, εγώ σου ορίζω ένα βάθος που αυτό είναι σαν στάνταρ χειροκίνητο βάθος, ανεξάρτητο από την κλίμακα βάθους, εντάξει, που εσύ μέσα σε αυτά τα περιθώρια δεν θα μου χάσεις ποτέ στο βυθό. Ή ακόμα και αν μου το χάσεις, εντάξει, θα πας και θα μου κλειδώσεις σε αυτά τα μέτρα, εντάξει, και θα συνεχίσει να γράφει το μηχάνημα. Δηλαδή ακόμα και ανάποδα, άμα κάνουμε και περάσουν οι φυσαλίδες κάτω από το μηχάνημα, μπορεί στιγμιαία να χάσει το βυθό, δηλαδή στις πρώτες φυσαλίδες που θα περάσουν από κάτω αέρα να χάσει το βυθό, αλλά μετά θα αρχίσει να γράφει κανονικά χωρίς να χρειάζεται να επέμβουμε εμείς να βάλουμε χειροκίνητο την κλίμακα βάθους για να βρει το βυθό να αρχίσει να γράφει. Εγώ το χρησιμοποιώ αυτά τα τελευταία 8 ψαρέματα, το χρησιμοποιώ σαν δοκιμή δηλαδή και δοκιμαστικά για να δούμε τι κάνει για αυτή τη λειτουργία. Και στο 99% των περιπτώσεων, επειδή το χρησιμοποιώ με τον αισθητήρα που είναι στο πλάι του σκάφους και είναι πολύ πιο ευαίσθητο στις φυσαλίδες, επειδή η προπέλα πάει στέλνει επάνω στις φυσαλίδες του αέρα, παρατήρησα ότι στο 99% των περιπτώσεων δεν μου χάνει σχεδόν καθόλου το βυθό. Δηλαδή, ακόμα και ανάποδα να κάνω και φυσαλίδες να πηγαίνουν πάνω στον αισθητήρα, κάτω τον αισθητήρα δηλαδή με στη δέσμη, αυτό συνεχίζει και δείχνει κανονικά. Ακόμα και στα 480 μέτρα που το δοκίμασα, συνεχίζει και γράφει κανονικά. Η μια περίπτωση, το 1% που είναι που δεν γράφει, είναι επειδή η σωλήνα δεν είναι πολύ μέσα στη θάλασσα, είναι γύρω στις 20 πόντι και όταν έχει λίγο κύμα βγαίνει έξω από το νερό, μόνο εκεί θα μου κάνει κάποια κενά, αλλά πάλι μόλις έρχει στα συγκαλιά του, μπει δηλαδή το αισθητήρα μέσα στη θάλασσα, δείχνει κανονικά. Αυτή λοιπόν είναι μια έξυπνη λειτουργία την οποία μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε ούτως ώστε να μην χρειάζεται, αν για τον ΑΒ λόγο να μας κάνει κενά λόγω των φυσαλίδων πάνω στον αισθητήρα, να μην κάνει αρκετή ώρα μετά να βρει το βυθό. Ουσιαστικά εμένα στις φορές που χάνει το βυθό μετά από 4 δευτερόλεπτα τον ξαναβρίσκει το βυθό.